Παναθηναϊκός πρώτη θέση. Όποιος παίρνει μεγαλεία και έρχεται να το βγάλει φωτογραφία. Ωραίος. Μπράβο Άρη. Μπράβο ρε Άρη. Ξάδελφε. Θα σπάσει. Ξάδελφε, πήγε να πάρει το κύπελο. Εγώ να πάρω το κύπελο. Και εσύ το έλεγε. Είδες, ανταμοιβόμαστε αυτή τη σκληρή δουλειά. Το οποίο το κέρδισε, όπως είδαμε, όλοι ο Αντώνης του Δημητρέλης.